κατά τη γνωστή φάση της ιστορίας του, ξεκίνησε ως χώρος ερημικής ασκήσεως τον 7ο αιώνα με τελική έδρα τις Καριές. Οι αναχωρητές ρύθμιζαν τη ζωή τους χωρίς εξάρτηση. Συν το χρόνο όμως διαμορφώθηκαν σε διάφορα μοναστικά κέντρα, οπότε άρχισαν να έχουν εξαρτήσεις από τον εξωκόσμο. Επειδή ζητήθηκε η επέμβαση του Βυζαντινού Αυτοκράτορος, όλο το όρος νωρίς τέθηκε υπό τη φροντίδα του. Έτσι φτάνουμε στον 10ο αιώνα που άρχισε ο οργασμός δημιουργίας μεγάλων μοναστηριών. Ως μια αφετηρία του οργανωμένου κοινοβιακού μοναχισμού στη Χερσόνησο θεωρείται το 963. Τότε φαίνεται ονομάστηκε και Άγιον Όρος. Έτσι και το 1963 εορτάστηκαν πανηγυρικά με συμμετοχή πατριαρχών και αρχών του κράτους εδώ στις Καριές τα 1000 χρόνια αδιακόπου ζωής του. Το 1972, καθοριστικό έτος για το Άγιον Όρος, προήλθε το πρώτο αυτοκρατορικό τυπικό, όπως θα γίνει λόγος, όπου χαράχτηκαν τα της μοναστικής ζωής στον Άθωνα. Οι αυτοκράτορες παραχώρησαν προνόμια πνευματικής και οικονομικής φύσεως. Οι εξουσίες τους συνεβάδιζαν και με οικονομικές υποχρεώσεις προς το όρος. Το καθεστώς των προνομίων παρέμεινε σεβαστό και κατά την περίοδο της Οθωμανικής κυριαρχίας από το 1430 ως το 1912, όπου ενσωματώθηκε με την Ελλάδα. Τα προνόμια αυτά απελάμβανον και συνεχίζουν όλες οι μονές και οι μοναχοί ανεξάρτητα από εθνική καταγωγή. Με την πάροδο του χρόνου εγκαταβίωσαν στο όρος μοναχοί από όλες τις ορθόδοξες χώρες. Έξαρση συνέβη κυρίως στα μέσα του 19ου αιώνα.